Πάμε τώρα να δούμε πώς μπορούμε σε λιγότερο από 3 λεπτά να εισάγουμε τα πρώτα δεδομένα για το φροντιστήριο ή τη σχολή μας, δηλαδή τα μαθήματα, τους διδάσκοντες και τις αίθουσες διδασκαλίας. Για αρχή, ας συνδεθούμε στο λογαριασμό μας. Το πρώτο που θα κάνω μετά την πρώτη είσοδό μου στο School on Cloud θα είναι να καταχωρήσω το σωστό όνομα της σχολής μου. Πατώ λοιπόν στο μενού Σχολεία και στη συνέχεια στο link Επεξεργασία. Και ας βάλουμε ένα καλύτερο όνομα. Στη συνέχεια θα ξεκινήσω αμέσως με την καταχώρηση των μαθημάτων. Ας υποθέσουμε ότι πρόκειται για ένα φροντιστήριο μέσης εκπαίδευσης, οπότε θα καταχωρήσω τα μαθήματα που συνήθως συναντούμε εκεί. Κάνω κλικ στο μενού Μαθήματα και αρχίζω αμέσως την πληκτρολόγηση των μαθημάτων. Κλικ στο πεδίο. Απλά πληκτρολογώντας το μάθημα και χτυπώντας το Enter στο πληκτρολόγιό μου, μπορώ πολύ γρήγορα να καταχωρήσω όλα τα μαθήματα το ένα μετά το άλλο. Τελειώσαμε την καταχώρηση των μαθημάτων. Πάμε αμέσως να καταχωρήσουμε και τους καθηγητές μας. Κλικ στο μενού Καθηγητές και με τον ίδιο τρόπο, απλά πληκτρολογώντας το όνομα του κάθε καθηγητή και χτυπώντας το πλήκτρο Enter, μπορώ πολύ γρήγορα να εισάγω και τους καθηγητές. Τελειώσαμε και με τους καθηγητές. Πάμε τέλος να καταχωρήσουμε και τις διδακτικές αίθουσες. Ας υποθέσουμε ότι έχουμε απλά 6 αίθουσες στο φροντιστήριο, οπότε θα τις αριθμίσω από το 1 έως το 6. Με τον ίδιο τρόπο, πολύ γρήγορα καταχώρησα και όλες τις αίθουσες. Αυτό ήταν λοιπόν. Δείτε στο επόμενο βίντεο πώς μπορούμε μέσα σε λίγα μόνο λεπτά και πολύ εύκολα να καταχωρήσουμε τα διδακτικά τμήματα του φροντιστήριου μας και τις διδακτικές τους ανάγκες με τελικό στόχο τη σύνταξη του ορολόγιου προγράμματος.